Γεια σας, είμαι ο Θανάσης Πισαλίδης, τεχνολόγος γεωπόνος και παραγωγός ακτινιδίων από την περιοχή της Κατερίνης. Σήμερα είναι 25 Απριλίου και όπως βλέπετε βρισκόμαστε σε έναν οπορών ακτινιδιάς και θα ήθελα να σας δείξω τα αποτελέσματα μιας εφαρμογής, μιας επέμβασης που έκανα στις 12 Απριλίου, 13 μέρες πριν, με σκοπό το αρέωμα των πλαϊνών λουλουδιών της ακτινιδιάς. Ως γνωστόν, το αρέωμα είναι μια από τις βασικές καλλιεργητικές τεχνικές υποχρεωτικές για να πάρουμε μέγεθος και ποιότητα, και το καταλληλότερο στάδιο είναι και πιο αποδοτικό είναι το αρέωμα των ανθέων. Όμως για να πραγματοποιηθεί αυτή η ενέργεια προϋποθέτει εργατικό προσωπικό, το οποίο δυστυχώς όλοι αντιμετωπίζουμε πρόβλημα τα τελευταία χρόνια στο να βρούμε, και το κόστος έχει ανέβει, ακόμα και αν το βρούμε, έχει ανέβει πάρα πολύ. Άρα πρέπει να βρούμε άλλες τεχνικές που μπορούμε να εφαρμόσουμε για να μειώσουμε ή δυνατόν να το εξαλείψουμε αυτό το κόστος. Αυτό έκανα και εγώ φέτος. Εφάρμοσα ένα σκεύασμα που λέγεται BioGlobal σε συνδυασμό με το Folysist, με σκοπό να βοηθήσω επικουρικά δηλαδή το αρέωμα των πλαϊνών ανθών της ακτινιδιάς. Για να δούμε 13 μέρες μετά τα αποτελέσματα αυτής της εφαρμογής και αν έχει κάνει ή δεν έχει κάνει χρήση. Εδώ είναι τα τριπλά που λέμε και βλέπουμε ότι αυτό εδώ το μπουμπουκάκι έχει αρχίσει να συρρυκνώνεται, όπως και το διπλανό, αυτό εδώ. Εδώ ήδη έχει αρχίσει, είναι έντονη η συρρύκνωση σε αυτά εδώ τα δύο. Βέβαια εδώ βλέπετε ότι δεν έχει κάνει χρήση. Βλέπετε τη διαφορά αυτού του πλαϊνού με αυτού, είναι αισθητή. Φαίνεται η διαφορά, εδώ έχει κάνει χρήση, εδώ δεν έχει κάνει χρήση το σκεύασμα. Εδώ έχει κάνει, φαίνεται ότι είναι συρρυκνωμένα. Εδώ. Βλέπετε ότι αυτά εδώ δεν χρειάζεται καν να μπει χέρι να ρεωθούν, γιατί θα πέσουν από μόνα τους, όπως και αυτά εδώ. Και αυτά. Βλέπετε αλλάζει ακόμα και το χρώμα και μπορούμε να το διακρίνουμε σε σχέση με το ανεπηρέαστο που είναι αυτό. Βλέπετε ότι το χρώμα εδώ είναι έντονο πράσινο στα πλαϊνά, ενώ εδώ αρχίζει να καφετιάζει, που σημαίνει ότι αρχίζει και πέφτει. Το ίδιο και εδώ. Βλέπετε. Παρεμπιπτόντως την πεταλούδα δεν την επηρεάζει, δυστυχώς θα έλεγα, αλλά δεν μπορούμε να τα έχουμε και όλα. Εδώ. Εδώ πέρα. Κοιτάξτε, εδώ ήδη έχουν συρρυκνωθεί αρκετά, όπως και το πάνω. Και εδώ. Εδώ επίσης βλέπουμε αυτό εδώ δεν έχει επηρεαστεί, ενώ αυτό εδώ έχει αλλάξει το χρώμα του, θα πέσει σε λίγο καιρό. Αυτό ήθελα να δείξω. Τώρα
Το μυστικό, ας το πούμε, της επιτυχίας αυτής της εφαρμογής είναι την ημέρα της εφαρμογής των σκευασμάτων, του BioGlobal δηλαδή και του Folysist, θα πρέπει τα δύο πλαϊνά μπουμπουκάκια να είναι προσκολλημένα πάνω στο κεντρικό ποδίσκο. Δηλαδή να μην έχουν δημιουργήσει αυτά τα δύο τα πλαϊνά ποδίσκο, γιατί έτσι δεν θα έχει κανένα αποτέλεσμα η επέμβαση. Άρα πρέπει οπωσδήποτε να δημιουργήσουμε μια ομοιομορφία και στην έκτιξη των οφθαλμών αλλά και στην ανάπτυξή τους. Αυτό μπορούμε να το δημιουργήσουμε στο στάδιο του χνουδιού, δηλαδή όταν η βέργα κατά 60-70% θα έχει δημιουργήσει χνούδι. Σε εκείνο το στάδιο μπορούμε να επέμβουμε με το Folysist, το οποίο λόγω του φωλικού οξέως που έχει και κάποιων άλλων σίγουρα ουσιών, κάτι μπεταΐνες, κάτι γλυκίνες, κάτι τέτοιες ουσίες, στην ουσία ρυθμίζει την ομοιόμορφη ανάπτυξη των οφθαλμών. Δεν δημιουργεί νέα έκτιξη, αλλά δημιουργεί ομοιόμορφη ανάπτυξη. Οπότε αυτή η ομοιομορφία συνεχίζεται μέχρι και το στάδιο αυτό που θέλουμε, οπότε ο ψεκασμός έχει πολύ μεγαλύτερο ποσοστό επιτυχίας από ότι αν δεν κάνουμε την επέμβαση αυτή στο χνούδι. Στατιστικά το είδα σε κτήματα τα οποία δεν έχουν εφαρμόσει το Folysist αλλά εφαρμόσανε το BioGlobal. Το ποσοστό κυμαίνεται γύρω στο 15 με 20% επιτυχίας, ενώ σε αυτό εδώ το στάδιο εδώ τώρα, στο συγκεκριμένο κτήμα που έγινε και ο ψεκασμός του Folysist, βλέπετε ότι το ποσοστό μπορεί να υπερβαίνει και το 50% της επιτυχίας. Δηλαδή υπάρχουν παντού σημάδια ότι έχει κάνει καλή δουλειά. Βέβαια εννοείται ότι θα ακολουθήσει κανονικά αρέωμα, γιατί δεν γίνεται να μην αραιωθεί. Απλά αυτό θα πρέπει την επέμβαση αυτή θα πρέπει να την αντιμετωπίζουμε σαν επικουρική, και πιστεύω ότι επειδή δεν έχει και πολύ μεγάλο κόστος, θα έλεγα ένα πολύ μικρό κόστος, αξίζει να την εφαρμόσει ο παραγωγός έστω και επικουρικά. Λοιπόν, αυτό ήθελα να σας δείξω. Ευχαριστώ πολύ για την θέαση του βίντεο και ίσως επανέλθω να δω και στον καρπό, να δούμε τη διαφορά αν υπάρχει ακόμα και στην ανάπτυξη του καρπού. Πάντως οπτικά βλέπω ότι όντως το κεντρικό του άνθος είναι στα σημεία αυτά, δηλαδή που έχει γίνει, ήταν αποτελεσματικός ο ψεκασμός, όντως έχει μια διαφορά στο μέγεθος, προφανώς λόγω έλλειψης ανταγωνισμού από τα δύο τα πλαϊνά, αλλά αυτό θα το δούμε στην πορεία και στον καρπό. Ευχαριστώ πολύ και τα ξαναλέμε σε νεότερο βίντεο.